per sempre, vedrai che questa lunga notte il giorno nuovo scioglierà. Adesso stringimi più forte, guarda, e l'alba ormai vedrai per sempre. Sì, per sempre. Vedrai una luce vista mai e un cielo terzo su di noi, e nell'immenso senza tempo mi ritroverai. Uomo ferito. Φιλικά μου, καλησπέρα. Ξέρετε γιατί είμαι εγώ εδώ απόψε? Εγώ είμαι εδώ για να σας αποενοχοποιήσω. Και βέβαια, ποιος είναι ο χώρος όπου οι άνθρωποι φορτίζονται με τις περισσότερες ενοχές? Ο ερωτικός, δεν τίθεται θέμα. Αθώοι μπαίνουμε, αθώοι βγαίνουμε και στο μεταξύ το έγκλημα έχει πάει και έχει έρθει. Και βέβαια, με ποιον άνθρωπο θα ξεκινούσα να μιλήσω για τα ερωτικά εγκλήματα, αν όχι με το Α, με το εθνικό μας έγκλημα, με την Αλίκη Μπιουκλάκη. Ηλικιά μου, καλησπέρα. Γεια σου, Μαλβινάκη. Σου εύχομαι καλή επιτυχία στην πρώτη σου εκπομπή και ας με είπες έγκλημα. Εσύ ξέρεις πολύ καλά τι έγκλημα είμαι, γιατί γνωριζόμαστε πολλά χρόνια και εγώ μπορώ να πω ότι είμαστε και φίλες. Καλές φίλες. Και γνωριζόμαστε 16 χρόνια. Ξέρω ότι τεράστιο έγκλημα είσαι και βεβαίως θα μου πεις ευθύς εξ αρχής. Έχεις πάρει πάρα πολύ κόσμο στο λαιμό σου? Πριν σου πω αν έχω πάρει κόσμο στο λαιμό μου, ας πω ότι ξέρω ότι είσαι πολύ τρελάρα. Και μ' αρέσεις που είσαι τρελάρα, γιατί είσαι αληθινή, είσαι γνήσια. Θυμάμαι μια βραδιά σούρουπο, κάναμε πρόβα στο Καλουτσερνό θέατρο, μου ήρθες ντυμένη στα μαύρα, κατάμαυρα. Και να τα δάκρυα η Μαλβίνα. Γιατί κλαις, βρε Μαλβινάκη, σου λέω? Πέθανα ο Φασμπίτερ, μου λες. Και δεν μπορούσε να με κάνεις καλά. Εγώ όμως θυμάμαι ένα άλλο βράδυ που η Αλίκη, η καριερίστα, η σκληρή γυναίκα που δεν ερωτεύεται γιατί δεν θα κάνει τίποτε που θα έμπαινε πάνω από την καριέρα της, παράτησε την γενική της δοκιμή για να έρθει να δει το μωρό μου που ήταν 1 κιλό. Ναι. Και να το πάρει και να το τρέξει στις θερμοκοιτίδες. Λοιπόν, φίλες. Κοριτσίστικες κουβέντες από αυτές που γίνονται τα βράδια. Στα τηλέφωνα. Στα τηλέφωνα. Και έτσι θα μιλήσουμε. Απλά. Εντελώς απλά. Και τι πιο απλό, αγάπη μου, όταν τη νύχτα με παίρνεις τηλέφωνο να σου πω, τώρα που έχουμε λίγο καιρό, για πες μου, ποιους έχεις πάρει στο λαιμό σου? Ποιοι είναι? Ποιους έχεις χρεωθεί σαν έγκλημα? Έχω πάρει στο λαιμό μου, με έχουν πάρει στο λαιμό τους. Το ερωτικό αλυσιδερίσι το έχω ζήσει, το έχω βιώσει. Μπορούμε να πούμε δηλαδή ότι όλους τους άντρες της ζωής σου, έτσι, όλοι οι άντρες της ζωής σου έχουν αισθανθεί επάνω τους το έγκλημα? Δεν ξέρω, πρέπει να τους ρωτήσεις. Εσένα τι σου έχουν πει δηλαδή? Εγώ αν εγκληματώ, είναι με έναν τρόπο πολύ τρυφερό, πολύ δικό μου, πολύ γυναικείο, πολύ αναπάντεχο για αυτούς. Γιατί στον άντρα δίνω πάντα τον πρώτο ρόλο, σε όποιον ερωτεύομαι, και κρατάω για τον εαυτό μου το δεύτερο. Δηλαδή το μεγαλύτερο έγκλημα. Ναι, δεν τίθεται θέμα. Αγόρι μου, όλα δικά σου. Εγώ που είμαι πρώτη, αν είμαι που είμαι δηλαδή, για σένα θέλω να είμαι δεύτερη. Και σε σένα είναι πια το παιχνίδι να καταλάβεις αν εσύ είσαι αξιωματικά ο πρώτος ή εγώ στον έχω δώσει αυτό το ρόλο. Και εκεί τα αγόρι μου θα βαλίσει το καλάμι, γιατί μετά θα σου πω κάτι από τον Μπρικνέρ που τον αγαπάς πολύ. Σε περιμένει ένας κόσμος μετά από μένα δεύτερης κατηγορίας. Δεύτερης διαλογής, γιατί ο ερωτικός σου σύντροφος σε συνοψίζει απόλυτα. Και βέβαια τις νύχτες στα τηλέφωνα, αγάπη μου, ποιο είναι το σλόγγαν? Πάνω από όλους και κάτω από σένα. Και κάτω από μένα. Ακριβώς. Αλλά αρκεί να ξέρουν ότι θέλω και είμαι από κάτω. Ποιος δεν κατάλαβε? Ποιος πίστεψε ότι ήταν? Όποιος δεν κατάλαβε δεν έμεινε κοντά μου. Πρώτη διανομή. Όποιος δεν κατάλαβε έφυγε, έτσι? Έφυγε. Και ίσως για να γίνουμε και λίγο πιο σοβαρές και πιο ουσιαστικές και λιγότερο έξυπνες και πιο πολύ ανθρώπινες, πιστεύω ότι είναι δύσκολο να είναι κανείς με ένα έγκλημα όπως είμαι εγώ, να συμβιώνει, να συνυπάρχει και να το φορτώνεται και στην πλάτη του. Γι' αυτό και με όλους τους ανθρώπους που είχα έναν ερωτικό δεσμό,
Έχω μια απέραντη, ατέλειωτη τρυφερότητα για αυτούς. Σχεδόν τους νιώθω δικούς μου. Κομμάτια από τη ζωή μου. Ναι, γιατί και εγώ δεν έχω κάνει και δεσμούς, ξέρεις. Και είχαμε και τη διαφωνία. Δεν έχεις κάνει, έχεις και αυτό. Έχεις και αυτό τον εγωισμό, να μην καταδέχεσαι να κάνεις τους μικρούς δεσμούς. Και εγώ αυτό το ξέρω πάρα πολύ καλά. Μπορεί να ήταν και χρήσιμο κάποια στιγμή. Να ξέρεις τι σημαίνει, περνάω μια ερωτική νύχτα με κάποιον και δεν τον ξαναβλέπω, δεν το έχεις κάνει. Καλός ή κακός. Στάσου. Δεν είπα ότι δεν το έχω κάνει. Είπα ότι δεν το έχω παρακάνει ή αν θέλεις δεν το έχω αφήσει να βγει προς τα έξω. Μην διαφημίζεις μια αμαρτία που δεν την έχεις κάνει. Μου έχεις πει ότι δεν το έχεις κάνει. Είσαι σαφέστατη. Έχεις κάνει κι άλλο έγκλημα όμως. Τι έχω κάνει? Όλες οι γυναίκες, τουλάχιστον το μεγαλύτερο μέρος του γυναικείου πληθυσμού στην Ελλάδα, έχει αναπαράγει όλες τις αλικές σου, τον τρόπο της κίνησής σου, τον τρόπο, την εκφορά του λόγου σου, τα σουσούμινια του ρόλου στην προσωπική του ζωή, χωρίς να ξέρουν βέβαια ότι η αλήξη στην προσωπική της ζωή δεν είναι διόλου αυτή η εικόνα. Η αλήξη είναι ένα μαγκάκι, ναι, που δεν μία σχέση έχει με καμιά ψιψίνα. Όχι, σίγουρα. Αλλά υπάρχουν και γυναίκες που έχουν ένα ταλέντο ζωής και το καταλαβαίνουν και δεν μιμούνται εμένα. Αν θέλεις με έχουν σαν πρότυπο. Ναι, αυτές οι γυναίκες είναι αξιοθαύμαστες και τις πάω πολύ. Θέλουν να είναι στην επικαιρότητα, θέλουν να είναι σαν την αλήκη, δηλαδή καταξιωμένες μέσα από τη δουλειά τους, γιατί αυτό είναι και η αλήκη στο κάτω-κάτω. Και να σου πω όμως και όλο αυτό το πράγμα, μια Ελλάδα που είναι γεμάτη από μικρές βουγιουκλάκες και είναι ακόμα γεμάτη, δεν σου δίνει λιγάκι την αίσθηση του ότι όλοι αυτοί οι σωσίες θα ήθελαν να φάνε το πρωτότυπο για να γίνουν χαλίφοι σίγουρα. Μπράβο, να το. Δεν γίνεται αυτό πάντα με το σωσία. Γίνεται. Μοιάζει καλά, σου αρέσει. Τι έχει πει ο Σέξπιρ? Τι έχει πει ο Σέξπιρ? Τι έχει πει ο Σέξπιρ? Για πες μου εσύ. Οι ωραίες ατάκες. Πας να μου τη βγεις με ατάκες. Για πες μου τι έχει πει. Ότι αυτοί που μιμούνται, έτσι, κρόζουν. Ναι, για πες το. Κρόζουν, λες και πλάστηκαν από κάποιους παραγιούς της φύσης. Και όχι από το Θεό. Και όχι από το Θεό τον ίδιο. Μπράβο, ακριβώς, τον Άμπλετ. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, λέμε θα τα πούμε απλά και πάμε στις ατάκες. Δεν μπορούμε να τα πούμε απλά, γιατί έχουμε μια διαστροφή, αν θέλεις, μας έχει κάνει πια να μην μπορούμε να επικοινωνήσουμε, αν θέλεις, με το ουσιαστικό του λόγου. Ναι, και με το αντικείμενο που έχουμε απόψε. Ο έρωτας. Έρωτας και πάλι έρωτας. Ναι. Λοιπόν, και βεβαίως όλη η Ελλάδα θέλει να μάθει τι έχει γίνει με τη σχέση σου. Κώστας Σπυρόπουλος, Αλίκη Βουκιουκλάκη, πρώτος, γιατί η Αλίκη ήθελε να είναι πρώτος για ένα διάστημα. Και κανένας δεν γίνεται πρώτος έξω από τη σχέση. Μέσα είπα την πρωτιά τη δίνω μέσα στη σχέση. Έξω από τη σχέση την πρωτιά την κατακτάει κανείς μόνος του. Και αν αναφέρεσαι στο συγκεκριμένο Κώστα Σπυρόπουλο, ότι έχει καταφέρει, τα έχει καταφέρει μόνος του, γιατί και τα προσόντα έχει και τις δυνατότητες. Είσαι πάρα πολύ γενναιόδωρο άτομο και τώρα δεν μπορώ παρά να το πω ότι μιλώντας νύχτα στο τηλέφωνο μου είπες γιατί. Και ο Κωστάκης θα βρει τη θέση του στο οικογενειακό άλμπουμ. Και τότε είχαμε την άλλη δεύτερη τεράστια διαμάχη μεταξύ μας που σου είπα, μα πώς μπορείς. Πώς μπορείς και τα λες όλα αυτά τα πράγματα, έγινα έξαλλη εγώ, γιατί δεν σου σημαίνει τίποτα εσένα η ατάκα της μύδιας. Άντρας που δεν είναι τώρα δεν ήταν ποτέ. Και έγινε ένα θηρίο. Εγώ πιστεύω ότι οι άντρες που έζησα μαζί τους είναι πάντα εδώ, πάντα κοντά μου. Όλοι. Όλοι. Δεν μπορώ να απορρίψω τα κομμάτια της ζωής μου. Είναι ένα από τα ελαττώματά μου ή αν θέλεις από τα προτερήματά μου. Φορτίζομαι από αυτά που έχω ζήσει, τα κουβαλάω μαζί μου σαν μια αλυσίδα που πότε είναι βάρος, πότε γίνεται ένα όμορφο κολλιέ, σαν και αυτό που φοράω, και πότε ένας βραχνάς που με πνίγει, αν θες να λέμε αλήθειες. Δεν είναι λίγο κοσμοπολίτικη στάση όμως, επιμένω εγώ. Δηλαδή, πώς είναι δυνατόν όλοι αυτοί οι άντρες? Εγώ θέλω να απορρίπτω ό,τι δεν πλησιάζει το αρχέτυπο σε άντρα. Και είπα, δεν ήσουν εσύ, έδωσα όπλα και φευρήματα σε κάποιον, γιατί μου χρειαζόταν. Είπε ότι δεν ήτανε. Κάθε σχέση είναι φθαρτή. Κάθε δεσμός έχει μια ημερομηνία λήξης, που την ορίζουμε ή εμείς ή νομίζει όπως την ορίζει ο άλλος. Σε μένα πάντα συμβαίνει
να αποφασίζω εγώ πότε θέλω να τελειώσει μια σχέση και δεν είναι καθόλου εγωιστικό αυτό που λέω. Και σε έχω δει και στο Μαύρο Χάλι, με συγχωρείς, τον έχεις αποφασίσει ότι όχι, απόψε χωρίζω. Και μετά, αφού έχεις αποφασίσει να χωρίσεις και το έχεις κρατήσει, μανιάτικο, σαν μανιάτσα φοβερή που είσαι, να έχουμε πάει σπίτι, να σε έχει πιάσει φοβερή κλινοφιλία και να κυλιέσαι πάνω στο κρεβάτι, όλοι οι καθρέφτες να αντανακλούν το είδωλο της Αλίκης να χτυπιέται και να κλαίει, αλλά να κρατάει αυτή τη φρικτή για μένα απόφαση. Το ότι ναι, χωρίζω σήμερα. Ναι, χωρίζω και μπορεί. Και αυτό βρίσκω πάρα πολύ άδειο. Ώρες να περιμένω αγρύπνει ένα τηλεφώνημα και να ζω μόνο για αυτό το τηλεφώνημα, ενώ συγχρόνως μπορεί να έχει γίνει ένα πραξικόπημα που να με έχει αφήσει τελείως αδιάφορη και να περιμένω αυτό το συγκεκριμένο τηλεφώνημα. Η αισχρότητα του έρωτα, με άλλα λόγια. Ναι, η αισχρότητα του έρωτα και η ομορφιά του έρωτα. Γιατί ερωτευμένος είναι πάντα αυτός που περιμένει. Σίγουρα. Και εγώ πάντα είμαι στην αναμονή. Αναμείνετε στο ακουστικό σας. Αυτά. Είναι αισχρό πράγμα ο έρωτας τελικά? Τώρα γιατί γυρίζεις εκεί στους Γάλλους φιλοσόφους και μπερδεύεσαι αν είναι αισχρό πράγμα? Ευλογημένο είναι ο έρωτας. Και αυτές οι στιγμές της αναμονής, αυτό το τηλεφώνημα που περιμένουμε, αυτή η έκπληξη που θα έρθει στη ζωή μας σήμερα, αύριο, μεθαύριο. Που άγχεσαι πιο πολύ για το τηλεφώνημα παρά για το πραξικόπημα. Πολύ σωστό. Αυτό είναι αισχρό όμως. Δεν είναι αισχρό. Αυτή είναι η μαγεία του έρωτα, η απογείωση και η δύναμη που σου δίνει για να προχωρήσεις παρακάτω. Και ποιος είπε ότι ο έρωτας χωρίς αισχρότητα θα είναι καλός? Υπάρχει έρωτας χωρίς ενοχή? Όχι, άλλο. Σεξ, θες να πεις. Και έρωτας χωρίς ενοχή. Δεν νιώθεις ένοχη που ξαφνικά από εκεί που είσαι ένας ελεύθερος άνθρωπος γίνεσαι δεσμευμένη και σκλαβωμένη, παραχωρείς πράγματα? Δηλαδή, δεν νιώθεις... Μου λες κατά καιρούς ότι με τρελαίνουν οι Γάλλοι φιλόσοφοι, έτσι. Ναι. Κι όμως δεν υπάρχει ένα, αν θέλεις, μια τρομερή... Τι τρομερή? Δεν ξέρω, νιώθω καθημαγμένη εγώ μέσα στον έρωτα, όσο κι αν είμαι ερωτευμένη. Πού είμαι? Α, είσαι? Εκεί βέβαια είμαι, εννοείται. Και εσύ είσαι έτοιμη τώρα, μην τα πούμε όλα, θα τα πούμε στη συνέχεια. Νιώθω καθημαγμένη όμως. Γιατί ξέρω ότι είναι ένας διασυρμός πάντα προσωπικός. Το κάνεις για να διασύρεις τον εαυτό σου, για να βάλεις τον εαυτό σου από κάτω, για να γίνουν όλα αυτά που μου έλεγες πριν. Σίγουρα, αλλά ξέρω, εγώ που τα έχω κάνει όλα με έρωτα, όλα, ό,τι έχω αγγίξει, ό,τι έχω ζήσει, είναι γεμάτο έρωτα. Γι' αυτό και ίσως διαρκώς το χρόνο. Νομίζω ότι είναι ένα μαγικό πράγμα, ένα μαγικό έγκλημα να ερωτεύεσαι, να πάσχεις από τον έρωτα, αλλά και να κάνεις και τους άλλους να πονάνε. Μ' αρέσει να πονάνε. Και να τους κάνεις να πονάνε και να χτυπιούνται κάτω για να κυλιούνται. Και ρώτα με και εμένα πόσο κόσμο έχω να με παίρνει τηλέφωνο και να μου κλαίγεται μετά όταν εσύ παίρνεις τρομερές αποφάσεις και κυλιάσαι στο κρεβάτι μεν και κλαις, αλλά άτεγκτη. Και βέβαια έχεις την καβάτσα της επιτυχίας και της πρωτιάς εκεί. Ο Woody Allen έλεγε: τι σχέση έχει ο έρωτας με τη διασημότητα? Γυρίζω σπίτι μου, κοιτάζομαι στον καθρέφτη, είμαι πάντα ο ίδιος. Ναι. Στάρ. Δεν αντέχει ένας άνθρωπος να ζήσει με μία στάρ. Από την άλλη, και εσύ ίδια μου έχεις πει: δεν αντέχω τον εαυτό μου πολλές φορές. Εγώ έχω ένα καλό. Τα έχω ξεχωρίσει. Άλλη η Στάρ, άλλη η Αλίκη. Η Αλίκη είναι αυτή που ερωτεύεται. Η Στάρ είναι ψυχρή, είναι φοβερή, είναι εγωίστρια, είναι φιλόδοξη, είναι καριερίστα. Το Αλικάκι όμως που κουβαλάω μέσα μου είναι το τρυφερό. Είναι αυτό το κοριτσάκι που δεν πρόλαβε να μεγαλώσει, που δεν πρόλαβε να τα ζήσει όλα αυτά. Τις νύχτες γεμάτες έρωτα, τις νύχτες γεμάτες ενοχή, γιατί ήταν υποχρεωμένο να δίνει... Να δίνει στα 16 του τη μάχη του για να σταθεί στο εθνικό, έχοντας βρει σαν πατέρα τον Αλέξη Σολομό, βέβαια. Ναι. Αυτός όμως σαν την ιδανική ερωμένη, την πιτσιρίκα 16άρα, εξού και μου είπε ο Σολομός κάποια στιγμή: μα δεν μπορούσε, δεν είχε πλασματάκι μετά στο Σόνια, ήμουν αιμομίκτης, ήταν κάτι φρικτό. Σε ερωτεύτηκε πάρα πολλοί κόσμος. Με ερωτεύτηκε πολλοί κόσμος. Σημασία έχει εγώ που σταμάτησα και τι ερωτεύτηκα. Το Αλικάκι ερωτεύτηκε, πόνεσε, έκλαψε και είναι έτοιμο να ερωτευτεί. Η Αλίκη Βουγιουκλάκη είναι άλλο πλάσμα. Αυτή ενδιαφέρεται μόνο για μια καριέρα, για τη συνέπεια απέναντι στον εαυτό. Σέβεται ένα κοινό που την αγαπάει και την παρακολουθεί. Είναι μια ξεχωριστή γυναίκα. Πολλές φορές όταν πιάνω πάτο, γιατί πιάνω πολύ συχνά πάτο. Πάρα πολύ συχνά, ιδίως όταν παίρνεις μεγάλες αποφάσεις. Λοιπόν, όταν πιάνω πάτο και είμαι χαμένη και σαν ένα μικρό παιδί και είμαι πάρα πολύ λυπημένη, ειλικρινά πολύ χαμένη,
βλέπω απέναντι, όχι διπλοτυπία του εαυτού μου, μια άλλη Αλίκη, δυνατή, και μου λέει «Άι, έλα, εγώ είμαι εδώ, μην κλαις, μην πονάς, εγώ θα σε στηρίξω». Γι' αυτό, Μαλβίνα, μου έχω πει και έχει μείνει αυτό, όταν με ρώτησαν ποιος είναι ο άντρας της ζωής σου, είπα απλά, παιδικά, ο άντρας της ζωής μου είμαι εγώ. Τη φοβερή ατάκα, και μάλιστα την είπες προβοκατόρικα, γιατί εκείνον τον καιρό ήσουν πάρα πολύ ερωτευμένη και με έναν περίοπτο άντρα, για μένα πρώτο, με το Βλάση. Θα έρθουμε στο Βλάση, αλλά πριν έρθουμε στο Βλάση, θέλω να μιλήσουμε για αυτή την περίοδο της ζωής που για μένα ήταν υπέροχη. Εμένα μ' άρεσε να σε βλέπω με το Βλάση. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Κάποτε μιλώντας για τη δεκαετία του 70, για την απελευθέρωση, για τα κινήματα που έλεγαν όλα στο φως, κάντε έρωτα, όχι πόλεμο και όλα αυτά, μου είπες στο φως τίποτα, θέλω την ενοχή, στο σεξ. Παρ' όλα αυτά, από αυτό που στο θέατρο, στη γλώσσα του θεάτρου λένε αρπαχτή και που οι διανοούμενοι λένε εφήμερο, σχέσεις του εφήμερου, δηλαδή της μίας νύχτας, φαντάζομαι ότι δεν έχεις ζήσει, είσαι πολύ εγωίστρια για να ζήσεις, ή έχεις μια ψιλογκέι συμπεριφορά. Σίγουρα. Δηλαδή κρύβεσαι. Γιατί μου τα παίρνεις από το στόμα? Αυτό ήθελα να πω τώρα. Πολλές φορές ναι, έχω ζήσει κρυφά, σαν γκέι, όπως είπες πριν. Γιατί θέλεις το κοινωνικό σύστημα, η ανατροφή που έχω πάρει από το σπίτι μου, οι φίλοι μου, νομίζω ότι όλοι με κρίνουν και δεν με εγκρίνουν. Και έτσι αναγκάζομαι κι εγώ ό,τι μπορώ να κάνω στα κρυφά. Ναι, κάτι θέλεις να πεις? Το σώμα τι ρόλο παίζει σε αυτό? Δηλαδή, πολλές φορές έχω ακούσει να μου λες δεν θέλω καμία σχέση της μιας νύχτας, καμία σχέση του εφήμερου, δεν θέλω να νιώσω αδιόστρακο. Πολύ εγωιστική θέση. Το σώμα της μιας νύχτας τη σχέση δεν τη θέλω και δεν την έχω ζήσει. Έχω ζήσει όμως σχέσεις πολύ έντονες που δεν κράτησαν πολύ και που τις κράτησαν μυστικές. Εδώ έκανα ένα γάμο που έμεινε μυστικός. Λοιπόν, δεν έχω σκοπό να αποκαλύψω. Καλά, εγώ τον ήξερα τώρα, αλλά εντάξει. Λοιπόν, το σώμα τι ρόλο παίζει σε αυτή την ιστορία? Είσαι ένα πλάσμα κατεξοχήν ερωτικό. Σίγουρα. Το σώμα έχει κάποιες δικές του απαιτήσεις, έχει τη δική του νομοτέλεια. Ναι, μην προσπαθείς. Βάζεις έναν εγωισμό πάνω από όλο αυτό. Δηλαδή το άδειο όστρακο είναι μια εγωιστική θέση ενός ανθρώπου που ζει η μάνα του. Αν θέλεις. Δεν το κάνω γι' αυτό, δεν το μπορώ. Μ' αρέσει να είμαι ερωτευμένη, να νιώθω τη σιγουριά, να νιώθω ότι ο άλλος με αγαπάει, ότι με εγκρίνει, ότι η Αλίκη Βουγιουκλάκη έχει φύγει από τη μέση, είμαι εγώ και εκείνος, δηλαδή το Αλικάκι και αυτός, και τότε μπορώ να είμαι ελεύθερη και να νιώσω τη χαρά του σεξ, του έρωτα και την απογείωση. Με ανακούφισες, χαίρομαι πάρα πολύ. Σε προβοκάρισα πριν, αλλά πες μου, αγάπη μου, πώς είναι δυνατόν να έχεις μια σχέση μιας βραδιάς και να συναντήσεις μετά από μια εβδομάδα έναν άνθρωπο με τον οποίο είχες κοιμηθεί πριν από 7 μέρες, κάποιον άγνωστο κάπου, και να πει ότι αυτός έχει κοιμηθεί με τη Βουγιουκλάκη? Είναι το αδύνατο, δηλαδή αυτό, απέσιο. Για μένα είναι το αδύνατο. Και για μένα. Γιατί από 16 χρονών ήμουνα ήδη γνωστή και δεν ήθελα να χρωστάω καταρχήν σε κανέναν άντρα τίποτα. Έτσι ήθελα. Θες ζούρλα μου, θέλεις πιστεύω μου. Λοιπόν, το βγάζουμε αυτό απ' έξω. Άρα δεν έκανα σχέσεις για να ανέβω ένα σκαλί. Αυτά από την αρχή έχουν αποκλειστεί. Ύστερα, αφού ήμουν δέσμη αυτού του μύθου, αυτού του ονόματος που το προσέχω και το σέβομαι και το πονάω, την εκτιμάω την Αλίκη Βουγιουκλάκη πάρα πολύ, γιατί αγωνίστηκε έντιμα σε αυτό το χώρο. Λοιπόν, δεν μπορούσα να κάνω σχέσεις τέτοιες που λες, γιατί την άλλη μέρα πώς θα αντίκριζα. Τι δεν γινόταν. Δηλαδή, έχω στερηθεί, έχω ζήσει πολλά πράγματα. Τρομερός εγωισμός και αυτοεκτίμηση. Λοιπόν, να φύγουμε από τους αγαπημένους και να πάμε στους εραστές. Δεν μ' άφησες να σου πω ότι έχω ζήσει πολλά και σημαντικά πράγματα. Έχω ζήσει τον έρωτα σε όλες τις μορφές του. Δεν τα έχω χορτάσει όμως. Η πείνα είναι ένα παιδικό σύμπτωμα, οφείλω να σου πω. Χορτάτος είναι μόνο ο άνθρωπος που ετοιμάζεται να πεθάνει και δεν τα έχεις χορτάσει. Ναι, επάνω σε αυτό που γράφει είναι πάντοτε η απουσία του πατέρα. Πόση σχέση μπορείς να έχεις με έναν άνθρωπο σαν εραστή, όταν όλα επάνω σου φωνάζουν ναι. Θέλω πατέρα. Και στη σχέση σου με τους μεγάλους ανθρώπους και στη σχέση σου με τους νεότερους. Μα, εραστής τι είναι? Οι νεότεροι νομίζω ότι βιολογικά, από αντοχή, όχι, πατέρας μου ήταν όλοι.
Ήτανε πατεράδες σου και καμία φορά το ρόλο της κόρης παίζω σένα. πάντα. Δηλαδή, Ναι. κρατάω, όχι παίζω, κρατάω γιατί δεν παίζω. Και της ερωμένης, τι γίνεται? Ο εραστής και η ερωμένη. Εκεί τι γίνεται? Εκεί που δεν είσαι πια, δεν είσαι σύντροφος, δεν είσαι σύζυγος. Σύζυγος, καλά, είναι μια διανομή που δεν θέλω να σε ξαναδώ ποτέ στη ζωή μου. Δεν μου αρέσει καθόλου για σένα. Να είμαι σύζυγος? Όχι. Δεν μ' αρέσει. Κοίτα να δεις, και εγώ λογάριαζα να ξαναπαντρευτώ. Το ξέρω ότι ετοιμάζεσαι να ξαναπαντρευτείς, αλλά δεν θέλω καθόλου αυτή τη διανομή εγώ. Εσύ παντρέψου, κάνε όσους γάμους θέλεις. Ναι. Λοιπόν, ερωμένη, εραστής, πες μου τη μάρκα σου. Τι είναι για σένα ο εραστής? Τι πλάσμα είναι, τι φέρνει και ποιος είναι? Και αν θέλεις και ποιος ήταν ο καλύτερος εραστής που είχες, βρε παιδί μου, ας αποτίσουμε ένα φόρο τιμή σε μερικούς ανθρώπους. Όχι, δεν θα σου πω ποιος ήταν ο καλύτερος εραστής. Θα σου πω μόνο ότι εγώ ένιωθα πολύ καλά με όλους τους ανθρώπους ήμουνα, για όσο καιρό ήμουνα. Ένιωθα ερωμένη και κόρη. Υπήρξες με κάποιον που ήταν κακός εραστής, αλλά είχε άλλα προσόντα και ήρθε σε δεύτερη μοίρα? Νομίζω ότι βάζει τον έρωτα πολύ επάνω. Μπορεί να γίνει και αυτό, αλλά όχι, είμαι τρυφερή. Πρέπει να μου καλύπτουν αυτό το τομέα. Είμαι τρυφερή, είμαι ευαίσθητη. Έχω μικρές απαιτήσεις, γυναικείες, φιλικές. Πρέπει να μου τις καλύπτουν, αλλιώς να πάνε σπίτι τους. Δεν τους θέλω. Εμένα νους μου είναι μόνο στα μεγέθη, έτσι και στην τέχνη και παντού. Μία ερώτηση, συμβιλική, διφορούμενη και τέτοια. Τέχνη, μέγεθος. Απάντησε γρήγορα. Μέγεθος. Μέγεθος, αγάπη μου, εδώ είμαστε. Λοιπόν, στα νιάραμε, δεν θέλουμε τίποτε άλλο να ακούσουμε. Στον έρωτα τα μεγέθη είναι που παίζουν ρόλο. Μπορώ να σου πω και στο σεξ και παντού. Δεν τίθεται θέμα. Αλλά στον έρωτα ο έρωτας χρειάζεται ένα μέγεθος. Ο έρωτας είναι αυτό που σε κάνει, ξέρεις, να μην είσαι πια ανθρωπάριο, να εξυψώνεσαι ή να έχεις την αυταπάτη ότι εξυψώνεσαι στο ιδεώδες. Εγώ, Μαλβίνα μου, μέσα στον έρωτα ζητάω την αλήθεια. Αυτή την αλήθεια που βιώνω απάνω στη σκηνή και μόνο. Παντού με αμφισβητούν, παντού νομίζουν ότι δεν είμαι. Και μπορεί και να μην είμαι. Μπορεί να δίνω μια άλλη εικόνα, πλαστή, ψεύτικη. Απάνω στη σκηνή είμαι αληθινή. Αλλά και στον έρωτα είμαι 100% αληθινή. Είμαι η αλήθεια. Δεν υποδίεσαι ποτέ. Δεν έχεις υποδηθεί ποτέ στον έρωτα? Ποτέ. Δεν μπορώ. Ούτε καν σαν έτσι να το χαρίσεις τον άλλον, να του πεις ότι εντάξει, σ' αγαπάω. Δηλαδή, τι θα πεις σε έναν άνθρωπο που δεν τον θέλεις πια? Είσαι έναν άνθρωπο που δεν κάνει καλό σεξ. Θα του πεις είσαι άχρηστος? Αποκλείεται. Δεν ξέρω τι θα του πω. Το έχω πει με άλλα λόγια. Με άλλα λόγια. Ναι. Με μια τρομακτική γενοδορία πάντως σε βρίσκω. Έτσι λίγο είμαι η θάλασσα, ποιος θα μπορέσει να με εξαντλήσει? Δεν ξέρω. Ναι, το σεφέρι μου θύμισες τώρα. Και είμαι η θάλασσα και είμαι μια θάλασσα πολύ πλατιά. Αλλά έχω μια τρυφερή καρδούλα. Που δεν μπορεί να αλλάξει όσο και αν περνάνε τα χρόνια. Όσο και αν αλλάζουν οι εποχές, εγώ θα παραμένω το τρυφερό αλικάκι εκείνης της δεκαετίας που βγήκε και χαμογέλασε στον κόσμο με εκείνη την αισιοδοξία, την αστήρευτη και που μπορώ και σήμερα να κάνω το ίδιο. Να γελάω. Μωρό μου, και να περιμένω κάτι. Την έκπληξη. Περιμένεις την έκπληξη. Ναι. Με μαγεία φαντάζομαι μαζί, έτσι. Με μαγεία και με πολλά φώτα και σου το εύχομαι ολόψυχα. Πάντα με μαγεία. Μισώ τα σκοτάδια. Μ' αρέσει το φως. Το πολύ φως. Και πες, Αλίκη μου, αγαπημένη μου, και ξέρεις πόσο σ' αγαπάω και πόσο ασυνέρετα σ' αγαπάω, δεν λέω ποτέ σ' αγαπώ όταν πρόκειται για σένα, ότι είμαστε στη δεκαετία του 60, δεκαετία απελευθέρωσης. Πού σε βρήκε σένα το σύνθημα «Κάντε έρωτα, όχι πόλεμο, όλα στο φως, από ενοχοποιημένο σεξ, το σώμα σε πρώτη μοίρα». Κάπου στην Κοπαΐδα. Να γυρνάω μια ταινία. Κάπου στην Κοπαΐδα τη βρήκε η απελευθέρωση. Στην Κοπαΐδα, ναι. Να γυρνάω μια ταινία, να είναι όλα τα άρκα πάνω μου και να είναι ο Δημήτρης Καβάλας σε ένα άλογο και εγώ να τον καμαρώνω ερωτικά. Το άλογο είναι, δεν το κάνω θέμα, πόσο σύμβολο του σεξ είναι να δεις έναν αγαπημένο πάνω στο άλογο. Ναι. 1960 ο έρωτας κρατούσε ακόμα με τον... 1960 δεν υπήρχε έρωτας με τον Δημήτρη, αγάπη μου. Υπήρχε έρης, πόλεμος. Η έρης της καψούρας, η γνωστή έρης δεν της υπήρχε καψούρας. καμία καψούρα. Τσακωνόμαστε απλώς. Τα χαστούκια στο ξύλο βγήκε από τον παράδεισο, ήταν αληθινά και μου τα έδινε με την ψυχή του. Μόνο που τα θυμάμαι, πονάει το μαγουλάκι μου ακόμα. Τότε ήταν μάγκας και πυρώτης μέτρησε. Δεν έχει ένα φετίχ ο μάγκας. Δεν ξέρω τι μέτρησε και έτσι ξαφνικά βρέθηκα με τον Δημήτρη Παπαμιχαήλ παντρεμένοι, ενώ στην ουσία είμαστε δύο άνθρωποι ανταγωνιστικοί, γιατί είμαστε και δύο πρώτοι στο χώρο. Ξεκινήσαμε και οι δύο πρώτοι. Πιστεύεις ότι
Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι, και το έχουμε συζητήσει, ότι μόνο δύο πρώτοι μπορούν να τα βρουν, δύο όμοιοι. Οι διαφορετικοί δεν αρέσουν ένας τον άλλον. Τα βρήκαμε για 9 χρόνια. Κάναμε και ένα παιδί και μετά τα χαλάσαμε. Και μετά τα χαλάσατε, αλλά εσύ. Και ζήσαν αυτοί καλά. Πολύ καλά πάντα για τον Δημήτρη. Γιατί είναι γλυκός ο Δημήτρης. Είναι. Δεν ξέρω, κάτι. Του έχω μια αδυναμία. Είναι και ο πατέρας μας, ο πατέρας του Γιάννη. Του έχω αδυναμία του Δημήτρη. Όπως και να το κάνω. Με ρώτησες πριν για το Βλάση. Θέλω να μου πεις για το Βλάση και μετά θέλω να σου φτάσω και στο μεγάλο αξίωμα της τέχνης και του σεξ. Μην το ξεχάσω, αλλά συνέχισε μου για το Βλάση. Λοιπόν, μ' άρεσε πάρα πολύ με το Βλάση, περιττώ να σου πω. Ναι. Πάρα πολύ μου άρεσε με το Βλάση και θυμάμαι, δεν ξέρω, θυμάσαι που τρέχαμε και βλέπαμε τις Εβίτες έξω. Ναι. Σε αδυσκολασμένες. Είναι ένα ξεχωριστό πλάσμα ο Βλάσης. Έχει τη χαρά της ζωής. Ίσως λίγο παραπάνω από μένα, γιατί και εγώ την κουβαλάω αυτή τη χαρά. Τρομερή χαρά της ζωής. Έχει ένα χιούμορ και είναι ευαίσθητος και είναι ένας άνθρωπος, και λέω είναι γιατί η φιλία μου με τον Βλάση δεν τελειώσει ποτέ, που με πονάει. Με πονάει επί της ουσίας. Μ' αγαπάει. Έτσι, ασυναίρετα. Εγώ το ξέρω ότι σε αγαπάει ο Βλάσης. Εκείνο που θυμάμαι εγώ, έτσι από Λονδίνο, από Εβίτες, ήταν το ότι η καψούρα σας είχε δώσει μία και σας είχε την άξια εκεί πάνω. Και δεν μπορούσε να σταυρώσει άνθρωπος ατάκα. Επίσης θυμάμαι ότι ο Βλάσης ήταν ο καλύτερος τσέ από όλους όσους είχαμε δει. Εγώ τουλάχιστον είχα θεωρήσει ότι ήταν ο καλύτερος. Ο καλύτερος και. Να τώρα λογαριάζουμε κάτι να κάνουμε πάλι μαζί στο καταπληκτική θέατρο. Σχέση με το Γιάννη που για μένα μου είχε μετρήσει πολύ. Αυτό είναι το πιο σημαντικό και γι' αυτό θα είμαστε πάντα φίλοι. Ναι. Απάνω στην εφηβεία του, ο Γιάννης γνώρισε το Βλάση. Γίνανε πολύ φίλοι. Ο Βλάσης του μάθε πολλά πράγματα για τη ζωή, για τους κινδύνους που πρέπει να αποφύγει και το ότι έχω ένα γιο, μια ψυχούλα, ένα καταπληκτικό πλάσμα. Ο Γιάννης δεν θέλει να μιλάω πολύ γι' αυτόν. Νομίζω ότι το χρωστάω στην ανατροφή που πήρε από τη συντροφιά του Βλάση. Και να σου πω κάτι τώρα να γελάσεις. Τρέμαμε όλοι πώς θα συναντηθεί η Παπαμιχαήλ με τον Πονάτσο τότε. Στη Ρίτα. Στη Ρίτα, ναι. Του στέλνει λοιπόν ο Βλάσης του Δημητράκη. Ναι. Δώρο, ένα πολύ ωραίο ρολόι. Τα ανοίγει ο Δημήτρης εντυπωσιασμένος. Μπαίνει στο καμαρίνι ο Βλάσης, του λέει Δημήτρη μου, έτσι τον πήρε από τα μούτρα. Σ' αγαπάω πάρα πολύ, πάρα πολύ. Μα ξέρεις γιατί σ' αγαπάω? Γιατί είσαι σπουδαίος άνθρωπος, είσαι πολύ καλός ηθοποιός, είσαι και ο πατέρας του παιδιού μου. Είχε καθαρίσει ο Βλάσης μετά από αυτό. Αγάπη, το Βλάση δεν είναι από τους άντρες που δεν τους αφήνουν σε αυτή τη ζωή. Αλλά εγώ ξαναγυρίζω σε αυτό που σου έλεγα πριν. Στην τέχνη υπήρξε κάποια στιγμή ένα αξίωμα, το alles is exempt. Όλα επιτρέπονται. Βεβαίως υπήρξε και στον έρωτα και στο σεξ. Στο σεξ επιτρέπονται όλα, έστω για τους άλλους. Και για τους άλλους και για μένα. Γιατί θες να με βγάλεις έξω από το παιχνίδι? Σε προβοκάρω. Σε προβοκάρω και στους άλλους και για σένα με αμαρτία. Με πολύ μεγάλη αμαρτία. Με τεράστια αμαρτία. Ναι. Γιατί το καλύτερο πράγμα που σου κάνει η αμαρτία είναι ότι σου ανεβάζει το λίμπιντο εκεί πάνω, σίγουρα, έτσι δεν είναι? Σίγουρα. Σε ερεθίζει, σε φτιάχνει. Υπάρχει κάποια περίπτωση να ντρέπεται κάποιος για ένα είδος σεξ? Για κάτι που συμβαίνει, που συντελείται πάνω σε ένα κρεβάτι? Η μάχη απάνω στο κρεβάτι, σε οποιαδήποτε μορφή, επιτρέπεται. Αλλά στη σχέση, όχι. Δηλαδή, η Μποβουάρ νομίζω το έχει πει, ότι όταν τρως καρπαζιές στη ζωή, δεν είναι σωστό να τις μεταφέρεις στη σχέση. Ή δεν έχεις κανένα λόγο να τις μεταφέρεις στη σχέση. Αλλά η πάλι στο κρεβάτι είναι κάτι που με τρελαίνει. Αν αυτό με ρώτησες, εγώ πάντως αυτό ήθελα να σου πω. Εγώ σε ρώτησα αυτό και ξέρω ότι, ή τουλάχιστον καταλαβαίνω ότι περισσότερο έχεις αναστολές στο να μιλήσεις παρά στο σεξ αυτό καθ' αυτό. Γιατί μου έχεις πει και την καταπληκτική ατάκα ότι πόλεμοι με συμβατικές κεφαλές στο κρεβάτι δεν γίνονται. Ναι. Γίνεται κανονικός πόλεμος, ο πατήρ πάντων πόλεμος, ο ορθόδοξος πόλεμος, που σημαίνει και γίνεται ένας χαμός. Λοιπόν, αναστολές στο να μιλάμε. Κοίταξε, αυτή τη στιγμή με έχεις φέρει εδώ στο πλατό, με έχεις στήσει μπροστά σε μια κάμερα. Και ντρέπεται φρικτά. Και ντρέπεται γιατί δεν μιλάει το Αλικάκι που μιλάει σε σένα, μιλάει λοιπόν στον κόσμο η κυρία Αλίκη Βουγιουκλάκη. Λοιπόν, μπάστα. Η κυρία Αλίκη Βουγιουκλάκη, η οποία όμως σήμερα έχει πει το καταπληκτικό ότι ναι, έχω ζήσει σαν γκέι, δηλαδή λίγο στο σκοτάδι. Δηλαδή έχεις αποδεχτεί ήδη κάποια ντροπή, κάποια ταμπού.
Και γουστάρω πάρα πολύ. Γιατί εγώ γουστάρω, γιατί αν δεν είχα δεν γίνεται. Και αυτές τις εμπειρίες, δεν γίνεται. Θα ήμουν ένα άχρωμο πλάσμα, ένα μίζερο. Μου έρχεται να την πω τη λέξη, αλλά δεν κάνω. Όχι, να την πεις τη λέξη. Ένα κακό τέτοιο. Ένα κακό τέτοιο ακριβώς. Λοιπόν. Α, δεν γίνεται. Να σου πω κάτι, πρέπει να γυρίσουμε λίγο στην κοσμιότητα. Αλλά ναι. Με συγχωρείς. Λοιπόν, εγκλήματα φοβερά ερωτικά. Εγώ δεν θα ξεχάσω ποτέ δύο άντρες που δεν σε ξέχασαν ποτέ και ο ένας ήταν ο καημένος ο Νάσος ο Μπότσης, ο οποίος κάθε Τετάρτη ερχόταν στο σπίτι σου για να φάει. Από το πρωί το συζητούσε, δινόταν, φτιαχνόταν και έλεγε σήμερα θα πάω το βράδυ στην Αλίκη. Δεν μπορώ να την ξεπεράσω αυτή τη γυναίκα. Ήμουν τόσο μικρή για να καταλάβω πόσο αξιόλογος και σπουδαίος άνθρωπος ήταν ο Νάσος ο Μπότσης. Και το είχε καημό που δεν τον παντρεύτηκες. Ξέχασα να σου το πω αυτό, έπρεπε να σου το πω να τελειώσουμε. Δηλαδή κάτι του είχες πει, ένα θέμα καριέρας, είχες προτάξει, δεν ξέρω τι είχες κάνει. Ήμουν πολύ νέα, πολύ νέα. Και μου είχε βάλει και μια ωραία βέρα. Και... Εσύ πήρες τη βέρα και απέρριψες την πρόταση, να έχω καταλάβει. Όχι, πέταξα τη βέρα από το παράθυρο. Βρήκες μέρα να λερώσεις τη βέρα, έγκλημα. Και την πρόταση μαζί, ναι. Δεν είμαι από τις γυναίκες, για να το πω να τελειώνουμε και με αυτό, τις λεγόμενες καπάτσες ή τις γυναίκες που θα υποφεληθούν από την αδυναμία που τους έχει ένας άντρας. Αυτό το είχα από παιδί και δεν μπορώ να αλλάξω. Θυμάμαι λοιπόν τώρα, μια και αν με έφερε στον Άσο τον Μπότσι, πόσο πρόθυμος ήταν να μου χαρίσει τον κόσμο, αν είναι δυνατόν. Ναι. Στο μυαλό το δικό μου, το αρρωστημένο, το παιδιάστικο που έχει παραμείνει ίδιο, ήταν γιατί να μου χαρίσει αυτό στον κόσμο και να μην τον φτιάξω μόνη μου. Και γιατί ό,τι έχω να είναι κερδισμένα από μένα την ίδια. Και έτσι, περνώντας τα χρόνια και αφού δεν κέρδισα τίποτα από κανέναν άντρα, γιατί δεν το ήθελα, όχι γιατί δεν μου προσφέρθηκε, Θεός φυλάξει, έφτασα σήμερα, ύστερα από 3 δεκαετίες, να λέω και να επαίρομαι και σχεδόν να χαίρομαι ότι ναι, κυρίες και κύριοι, ο άντρας της ζωής μου είμαι εγώ. Και σας το λέει η Αλίκη Βουγιουκλάκη. Το Αλικάκι όμως, Μαλβίνα, πολύ θα ήθελε να βρει έναν τρυφερό, στοργικό σύντροφο. Πατέρα, εραστή. Πατέρα. Πατέρα εραστή που αυτό το πράγμα είναι τρομακτικό σε σένα, το πόσο έχεις την ίδια μάρκα μέσα στα χρόνια που σε έχω ζήσει, αυτά τα 16 και 7 χρόνια, που πας και πέφτεις πάντα σε αυτόν που σου τάζει κάποιο είδους πατρική ασφάλεια. Ας είναι 25, ας είναι 55. Ναι. Πάντα κυνηγάς το ίδιο. Και πιστεύω ότι δεν ξέρω πώς γίνεται. Κανείς δεν μπορεί να γλιτώσει από το φόβο του ίσως. Γιατί πέφτεις πάντοτε σε μία μάρκα Peter Pan, που είναι το πιο εφιαλτικό πράγμα που μπορεί να σου τύχει. Σαν ιδιοσυγκρασία είναι χαριτωμένοι οι άνθρωποι, αλλά για τον εαυτό τους. Ακόμα και αν οι άνθρωποι αυτοί είναι μεγάλοι. Και σε θυμάμαι που έχουμε συζητήσει, δηλαδή τη σχέση με τον Μάριο Πλωρίτη, που ο άνθρωπος αυτός είναι ένα παιδί. Δεν είναι πατέρας ο Μάριος Πλωρίτης. Όχι, είναι παιδί. Είναι πολύ παιδί. Είναι ο άντρας παιδί. Είναι ένας άνθρωπος που θαυμάζω στη ζωή μου πάρα πολύ και θα εξακολουθώ να τον θαυμάζω ακριβώς για τα νιάτα του, για την διάβγεια του μυαλού του και για την παιδικότητά του. Πολύ παιδί δεν μας έκανε. Θέλησε έναν κανονικό. Θέλησε έναν κανονικό. Λοιπόν, υπήρξε άντρας που τόλμησε, γιατί περιτόλμησε πρόκειτο, να αγνοήσει την Αλίκη όταν η Αλίκη τον ήθελε. Ναι. Νομίζω, στάσου, δεν το ξέρω. Να το σκεφτώ. Την Αλίκη, ναι. Την Αλίκη Βουγιουκλάκη, την Αλίκη, για την Αλίκη Βουγιουκλάκη μπορεί να την κοιτάνε. Νομίζω ότι εγώ δεν τόλμησα να δώσω το σύνθημα. Κάπου εγώ έχω τις δικές μου αναστολές, γιατί στο τέλος έχω διαπιστώσει ότι εγώ επιλέγω, είναι οδυνηρό. Εσύ δίνεις τη διαταγή για να κινηθούν προς εσένα. Ναι, γιατί ήμουν έτοιμη να σε ρωτήσω ποιο είναι αυτό το τέρας, δηλαδή να το πούμε, να το ξέρουμε. Το βρίσκω. Ναι. Πολύ περίεργο να σου έχει συμβεί. Και δεν το ήξερα, ξέρεις, και ξεπλάγει λίγο. Γιατί ξέρω ότι συνήθως τα προετοιμάζεις τα πράγματα, λες θέλω να ερωτευτώ τώρα έναν τύπο που θα είναι έτσι, πάντοτε τον πατέρα, πάντοτε αυτό. Και σου κάθεται. Μετά από λίγο καιρό κάτι υπακούει.
Τώρα άκου να δεις τι μου έχει μπει στο μυαλό, να παντρευτώ στα καλά καθούμενα. Αγάπη μου, το ξέρω ότι το έχεις στο μυαλό σου. Ξέρω ότι κάνεις όλες αυτές. Δεν είναι τυχαίες. Ούτε οι ανακαινήσεις, ούτε τα μέσα έξω τα θέατρα, ούτε όλες αυτές οι χαρούλες που ακούω όταν παίρνω το πρωί στο τηλέφωνο, τραγουδάτε στο μπάνιο. Λοιπόν, είσαι μέσα στο γλεντοκόπι όλο αυτόν τον καιρό. Αισθάνομαι ότι. Τι ετοιμάζεις, φοράω τον ηφικό, είμαι η νύφη και δεν έχω ακόμα βρει το γαμπρό. Μια μικρή λεπτομέρεια δηλαδή μου λείπει για να ολοκληρώσω το γάμο μου. Καλά μου είπες το πρώτο ψέμα της βραδιάς, δεν πειράζει. Όχι, τον έχεις βρει. Τον έχεις βρει, σου λείπει η μικρή λεπτομέρεια πια να τον αποδεχτείς για να το ολοκληρώσεις. Λοιπόν, τον έχεις βρει, Αλίκη, μη μου λες ψέματα εμένα. Τα ξέρω όλα. Τα ξέρω όλα και ιδίως προετοιμασίες. Και ιδίως την αλλαγή της κρεβατοκάμαρας που είναι πολύ βασικό για σένα. Καλά, μην πεις πώς θα τη φτιάξω, άστα μου. Επειδή σε ξέρω, ξέρω ότι αν θέλεις τι σήμαινε αυτή η κίνηση. Του να αλλάξουν όλα. Όλο αυτό το πράγμα, αυτή η κάθαρση φοβερή. Ναι, αλλάζω σημαίνει προχωράω. Σημαίνει μια άλλη σελίδα στη ζωή μου. Σημαίνει ένα κέρδος. Και προχωράω βέβαια, επειδή είμαστε και εγκληματικές φύσεις και οι δύο, σημαίνει και προδίδω. Μπορεί. Σημαίνει και αυτό. Σαφέστατα, υπάρχουν άνθρωποι που είναι άξιοι προδοσίας σε αυτή τη ζωή και το κάνουμε το έγκλημα σε βάρος τους και δεν μας νοιάζει καθόλου. Υπάρχουν. Εγώ δεν είμαι πάρα πολύ σκληρή. Και το χειρότερο, δεν είμαι και εκδικητική. Έχω τόση γενεοδορία. Μου έχεις πει το καλύτερο. Όταν δεν σε νοιάζει ο άλλος, γιατί να τον προδώσεις. Καταρχήν. Ούτε καν αυτό. Ούτε καν αυτό. Δεν μπορείς να αισθανθείς δηλαδή η ίδια το αίσθημα της προδοσίας, ότι προδίδεις εσύ κάποιον άλλον. Ούτε και ότι σε προδίδει βέβαια. Άμα δεν σε νοιάζει. Αλλά τι, θες να πεις ότι οι έρωτες τελειώνουν κιόλας? Βέβαια. Οι έρωτες είναι φθαρτοί, δεν κρατάνε για πάντα. Μένει όμως κάτι πολύ ουσιαστικό. Μένει η σχέση, μένει η αγάπη. Ναι, να μου τελειώσει ο δικός μου έρωτας και να μου μείνει η σχέση και η αγάπη. Δεν θέλω, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να μην μου τελειώσει θέλω, αγάπη μου, και δεν θα μου τελειώσει βεβαίως. Όχι, τελειώνουν οι έρωτες, Μαλίνα. Τότε τι το θες το νηφικό, τι πας να το βάλεις? Δεν το πιστεύεις ότι τελειώνουν. Πιστεύεις ότι κάποιος θα κρατήσει αιώνια? Όχι. Θα κρατήσει όσο κρατήσει και μετά. Χωρίς νηφικό ή ένα άλλο νηφικό ή... Όχι, Μαλβίνα, τίποτα δεν κρατάει για πάντα. Τίποτα. Εκείνο που κρατάει για πάντα είναι... Για πάντα όσο ζούμε, είναι το να έχουμε τη δύναμη και τη δυνατότητα να ερωτευόμαστε, να αγαπάμε, να δίνουμε για να παίρνουμε. Και εκείνο που έχει μεγάλη σημασία για μένα είναι να πονάμε στη ζωή. Γιατί εκεί είναι το κέρδος. Αν έχω κάνει μερικούς άντρες να πονέσουν, νομίζω ότι τους έδωσα περιουσία στα χέρια τους. Τους έκανα να σκεφτούν. Και αν πόνεσα και βγήκα γδαρμένη και βασανισμένη από μια σχέση, αυτό είναι προς όφελος δικό μου. Με έκανε πιο άνθρωπο, σκέφτηκα, προβληματίστηκα, κέρδισα. Εγώ σε θυμάμαι πριν από χρόνια πάντως, να είσαι πάνω σε ένα κρεβάτι, να έχεις προκαλέσει ένα χωρισμό και να ορίεσαι και να κλαις και να χτυπιέσαι. Στο άκουσμα της ατάκας, που δεν σου τη χάρισα, σου την είπα, πρέπει να έχει πολύ σκοτάδι ο έρωτας για να μην φαίνεται ότι ο άλλος λείπει. Είναι περίεργο ίσως για τον κόσμο. Κανείς δεν μπορεί να φανταστεί πόσο πολύ έχεις κλάψει στη ζωή σου βλέποντας αυτό το χαμόγελο και αυτό το λαμπερό πλάσμα. Αλλά συνήθως τα ωραίτερα χαμόγελα έχουν βγει από φοβερά δάκρυα, από φοβερά κλάματα. Ναι. Έχω πονέσει, το είπαμε και πριν. Και έχω κλάψει. Έχεις σουρλιάξει και έχεις γονατίσει. Να το συνεχίσουμε. Πολιτική. Έχεις σεξι πολιτική. Εσύ που τους ξέρεις όλους. Υπάρχει ένα σεξι πλάσμα μέσα στην πολιτική να το βλέπεις και να λες, ας πούμε, αυτό είναι ερωτεύσιμο, είναι ένας παιδαράς, είναι... Δεν ξέρω. Εγώ δεν έχω βρει ούτε μισό. Νομίζω και εγώ δεν έχω βρει. Ούτε μισό όμως, δηλαδή, για δείγμα. Έχω βρει όμως τρομερά σημαντική, αν θέλεις, ερεθιστική, την ιστορία του Ανδρέα με τη Δήμητρα. Το βρήκα συγκλονιστικό. Ότι έφερε τα πάνω κάτω. Εκείνη τη στιγμή ερωτεύτηκε αυτή η γυναίκα, την πήρε. Αυτά μου αρέσουν εμένα. Αυτά είναι ρομάντζα που θέλω να τα ζω κι εγώ. Ναι, υποστήριξε τον αναδρισμό του εκείνη τη στιγμή, την επιλογή του. Γιατί οι πολιτικοί δεν μπορούν να είναι ερωτικοί? Τι συμβαίνει εκεί πέρα?
Και γιατί όσο δεν είναι ερωτική, πει... τόσο περισσότερο διαφημίζουν την αμαρτία τους. Όλοι θέλουν να είναι πιο αμαρτωλοί, να βγαίνουν με διάφορες ωραίες γκομενίτσες, δεξιά, αριστερά. Να πηγαίνουν. Μέχρι είδαμε και τον κύριο Γιαννόπουλο, τον αγαπημένο, με ένα βρακί στο κεφάλι κάποια στιγμή. Λοιπόν, διαφημίζουν λίγο μια μπελεπόκ ότι ζουν δίθεν τάγα με ερωτική. Έχουν το άγχος της επιτυχίας, η πολιτική είναι πιο δύσκολη από το θέατρο. Γιατί στο θέατρο έχεις να ερμηνεύσεις ένα ρόλο, σε πάει ή δεν σε πάει το κοινό, από μόνο του φαίνεται. Στην πολιτική πρέπει να τους το επιβάλλεις, είναι μεγάλη αγωνία, μεγάλο άγχος. Λοιπόν, τους λείπει η ξενιασιά, άρα πάβουν να είναι άτομα ερωτικά που τα τρώει έννοια. Καλά, εγώ πιστεύω ότι είναι εξορισμού καμένοι από χέρι, ευθύς εξ αρχής. Δηλαδή ότι τα αντιερωτικά άτομα πάνε πια προς την πολιτική. Δεδομένου ότι ζούμε και σε μια χώρα που ο πολιτικός δεν φτωχαίνει όπως γίνεται έξω. Εμένα, αν με ρωτήσεις, δεν θα ήθελα ποτέ να ασχοληθώ με την πολιτική. Σου λέει τίποτα αυτό? Και όμως υπήρξαν κάποιες περίοδοι που σε είχαν πλησιάσει. Και τώρα με πλησιάζουν. Χιλιάδες άνθρωποι να σε βάλουν μπροστά στα ψηφοδέλτια. Ναι, δεν θέλω. Είσαι ερωτική, αγάπη μου, και ούτε πότε θα πας. Ούτε ποτέ. Ούτε ποτέ. Η μοναδική εξαίρεση ίσως γυναίκα, την ξέρουμε και οι δύο, υπήρξε η Μελίνα. Ποστελάρα και φοβερά ερωτική γυναίκα. Πιο ερωτική γυναίκα. Και χώθηκε μέσα στην πολιτική. Χώθηκε στην πολιτική και δεν έπαψε, και μπράβο της, να εκπέμπει ακόμα και στις μέρες μας έναν απέραντο ερωτισμό. Ποιος είναι ο πιο ερωτικός άντρας στην Ελλάδα, Λίκη? Αυτόν ψάχνω, αγάπη μου. Αυτόν τον έχεις ήδη, λοιπόν. Αυτόν περιμένω. Δυνάμει, έτσι. Να σου πω, ο πιο ερωτικός άντρας στη Μητρόπολη, στην Αμερική. Πάντως όχι ο Κλίντον, που νομίσαμε. Τον νόμιζες ερωτικό? Δεν μου φάνηκε γλυκούλης. Αυτόν τον ξανθομπούμπουρο το φοβερό, δεν μου αρέσει και το χρώμα με τίποτα. Δεν σ' αρέσει να ξανθεί καθόλου? Με τίποτα, όχι. Σκούρο μεσογειακό, μαυρούλι. Α, όχι, μ' αρέσουν ξανθεί. Ωραία, Ευρώπη. Ο πιο ερωτικός άντρας, Σταρ. Εμένα ο Κέβιν Κόσνερ μου αρέσει. Κέβιν πάλι, πήγαμε στον ξενέρωτο. Κατάλαβα, λοιπόν, δεν θα τσακωθούμε ποτέ για άντρες. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εσένα ποιος αρέσει? Καλή ούτε για τα αστεία. Ό,τι έχει απομυζητικό, έτσι μεγάλο στόμα έντονο, κάτι σε Μάρλον Μπράντο, ας πούμε, μου κάνει. Ναι. Ακόμα και τώρα υπέρβαρος και ηλικιωμένος. Ο Δημήτρης σου κάνει από Παπαμιχαήλ? Όχι, δεν μου κάνει ο Δημήτρης Παπαμιχαήλ. Γιατί? Γιατί όταν θυμώνει σε βρίζει. Ψέματα λέω, τον αγαπάω πάρα πολύ. Εγώ τον αγαπάω πολύ, αλλά σε βρίζει πολύ. Με βρίζει ο γλυκούλης μου. Έβλεπα μια ταινία το καλοκαίρι. Κοίτα τι έγκλημα είναι, με βρίζει ο γλυκούλης μου. Ήταν η πρώτη ταινία που είχαμε γυρίσει, ο γλυκούλης μου. Και τον πήρα να του πω, Δημητράκη, βλέπω την ταινία και έχω συγκινηθεί, η κούκλια μου και τέτοια. Να δεις που βγεις στην τηλεόραση στον αντένα και με έβρισες με τη μάνα σου. Μου το όχλησε, δεν είπες τίποτα κακό. Αν δεν κάνεις, δεν έχεις πει τίποτα. Τίποτα δεν είχα πει. Αλλά υπάρχει χειρότερο. Δεν ήθελε αυτό το γάμο, κάτι τέτοιο. Αλλά εδώ που τα λέμε υπάρχει μεγαλύτερο κακό. Να πεις για έναν άντρα, ο γλυκούλης μου τώρα, βρε αγάπη μου, και εσύ. Είναι γλύκα. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο έγκλημα να πεις έναν άντρα. Μου είσαι μαζί σου ο γλυκούλης μου, θα πέθανα αν ήμουν στη θέση του. Μπα. Εντάξει, καλά είναι ο γλυκούλης μου. Και πολύ του πάει. Ο πιο αγαπημένος από τους αγαπημένους ανθρώπους, και εδώ σου μιλάω για εραστές, για συζύγους, θα σε διακόψω. Κάποιον που σου στάθηκε. Ο πιο αγαπημένος μου άντρας είναι ο Γιάννης. Είναι ο γιος μου. Αυτόν αγαπάω πιο πολύ. Και τον αγαπάω όπως ξέρω εγώ να αγαπάω. Με πολύ πάθος, σωστά, μητρικά και πατρικά. Και στα ακούει ο Δημήτρης. Μπορώ να πω. Ναι. Και αισθησιακά, γιατί για μένα μητέρα μητρική και όχι αισθησιακή δεν είναι μητέρα. Ναι. Δηλαδή τα παιδιά τα αντιμετωπίζουμε με μια... Στην ερωτική άλγευρα είναι η εξίσωση. Πώς θα πω, είναι το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα, έτσι ακριβώς είναι, κουκλίτσα μου. Ο Γιάννης έγινε σε κάποια στιγμή που το νιώσα ότι θα γίνω μάνα και το ζήτησα από τον Δημήτρη. Και είχε ο καημένος γενική δοκιμή τότε, εγώ δεν έπαιζα ένα έργο. Και ήταν εξτονωμένος και του είπα, απόψε θα γίνει το παιδί. Σκέψου τι έγκλημα είναι, τη διαίσθηση. Διαισθάνθηκα ότι εκείνο το βράδυ θα έκανα ένα γιο. Και κάναμε έρωτα εκείνο το βράδυ και γεννήθηκε ο Γιάννης. Αυτό είναι η αισθησιακή μητέρα που λέγαμε, δεν είναι τίποτε άλλο. Ναι. Θα μπορούσες να κάνεις ένα παιδί χωρίς να είσαι παντρεμένη? Πολύ θα το ήθελα.
Θα μπορούσες? Ναι. Ναι. Θα μπορούσα τώρα. Εγώ έχω διατυπώσει, αν θέλεις, διατυπώσει, είναι πολύ βαρύ. Ναι. Έχω υποστηρίξει τη θεωρία ότι πραγματικά αυτά τα παιδιά, ξέρεις, που είναι καθαγιασμένα μέσα από τον βιασμό της ίδιας της νομιμότητας, εξόγαμα, έχουν ένα χάρισμα, είναι ευλογημένα. Σίγουρα. Έχουν κάτι επάνω τους, έχουν μια σφραγίδα, τη σφραγίδα του πάθους, της ερωτικής έξαψης. Αλλά κοίτα, το ξεκινήσαμε από την αισθησιακή μητέρα και που το φτάσαμε. Ναι. Νομίζω ότι φύγαμε από την κουβέντα που ήταν ο έρωτας. Και το παιδί είναι πολύ ερωτικό πράγμα όμως. Ναι, δηλαδή αυτό το πράγμα, και αν θέλεις, ίσως οι πιο ερωτικές σου φωτογραφίες, εσένα, είναι οι φωτογραφίες που έχεις με τον Γιάννη αγκαλιά, όταν είναι πιτσιρικάς, πολύ μικρός, ακριβώς επειδή δεν έχεις γίνει μαμά. Ναι. Δεν είσαι μαμά. Είσαι ένα αισθησιακό θηλυκό, φοβερό, χυμώδες και κρατάει ένα μωρό. Και αυτό το λατρεύω. Της μαμάς όπως την ξέρουμε, δεν με τίποτα, όχι. Και μου άρεσε πολύ αυτό. Τι είναι το πιο ερωτικό πράγμα πάνω σου? Κατά τη γνώμη σου? Ναι. Για σκέψου. Τι είναι? Για πες κάτι. Τι νομίζεις ότι είναι το πιο ερωτικό? Ξέρω εγώ τι είναι. Δεν ξέρω, εσύ ξέρεις? Εγώ ξέρω. Τι? Είναι η μαγιά σου, αγάπη μου, και η αλητεία σου. Είναι το γεγονός ότι είσαι ο Πίπης. Πίσω από όλη αυτή την κατασκευή, με όλο αυτό το κόσμημα το υπέροχο, με τα ομάκια, πίσω από όλη αυτή τη λύσα, τη διάθεση ζωής, τη μανιασμένη και το κέφι το τρελό, πίσω από το θα κάνω ό,τι θέλω, και αυτό το ό,τι θέλω μπορεί να είναι από το θα κάνω το στόπα που θα σκαρφαλώσω πάνω στη μοτοσικλέτα, στο τρίκυκλο, θα πάω να ρεκάξω στην Επίδαυρο, θα πάω να σας κάνω να σκάσετε στα γέλια παίζοντας Λυσιστράτη. Υπάρχει ο Πίπης. Ο μάγκας, ο αλήτης. Ναι, ο Πίπης, ο οποίος ξέρει να παίρνει τη ζωή αψήφιστα. Αψήφιστα, μπράβο. Και να λέει 1, 2, 3, οπ, το ρίξω στο σωρολό. Αλλά για πες μου, το stop. Το stop κάνει πολύ συχνά. Για πες μου λίγο. Επειδή δεν οδηγούσα ως τώρα, γιατί τώρα μαθαίνω να οδηγώ. Τώρα μαθαίνεις. Καλά. Καλά, είσαι αφηρημετός ερωτευμένη, αγάπη μου. Δεν πρόκειται να μάθει να οδηγείς τώρα. Λοιπόν, πολλές φορές κάνω το stop. Βγαίνω, σας παρακαλώ, με παίρνετε? Αυτό ήθελα να ακούσουν. Αυτό ήθελα να ακούσει ο κόσμος. Την Αλίκη να βγαίνει μέσα στους δρόμους με τα τζιν, το μαλλί να ανεμίζει, με το σακ βαγιά στον ώμο, εντελώς αλήτης, και να σταματάει μέσα στην οδό Αμερικής τους εμβρόντιτους περαστικούς. Αυτό να δουν και ας πεθάνουν. Τα χάνουν, βέβαια τα χάνουν. Λέω, έχω πρόβα, θα έχω αργήσει, σας παρακαλώ. Δεν μπορώ το τυπικό, τον οδηγό που θα μου ανοίξει την πόρτα, που να με περιμένει. Αυτά δεν είναι στο χαρακτήρα μου. Ναι, είμαι μάγκας. Έχω και μία έμφυτη αλητεία με την καλή έννοια. Δηλαδή, το δεν μ' αρέσει τίποτα. Περιπλανόμενη. Ναι, δεν μ' αρέσει τίποτα επειδή πρέπει να είναι έτσι. Μ' αρέσει επειδή γουστάρω, επειδή θέλω. Και ό,τι έκανα το έκανα επειδή το θέλω, επειδή γουστάρω. Και ο επόμενος μου έρωτας θα είναι ωραίος. Το τωρινός επόμενος δηλαδή εννοεί που θα φέρει το γάμο και την παστάδα. Να είμαι ερωτευμένη. Να σου πω. Γιατί έτσι είμαι εγώ. Θέλεις να κάνουμε έναν παραδοσιακό γάμο που θα στρώσεις το κρεβάτι και θα έρθω εγώ να ρίχνω τα 5.000 γουστάρεις? Σε αυτό να δω. Δηλαδή όλα τα έχεις κάνει. Θέλω να δω όμως και αυτό το έθιμο που το βρίσκω εξαιρετικά ακόλαστο. Το έθιμο του κρεβατιού. Και μου αρέσει κολλασμένα. Δηλαδή αξίζει να κάνει κανείς ένα γάμο μόνο και μόνο γιατί το ξέρεις. Το ξέρω, αλλά. Στρώνουν την παστάδα, που μου αρέσει και η λέξη παστάδα, βρίσκω πολύ γελία, και πάνε και πετάνε τα 5.000 επάνω. Για τις πρώτες ανάγκες, ξέρεις, ίσα-ίσα. Λοιπόν, εγώ θα έρθω. Αλίκη, έχουμε ένα κοινό χαρακτηριστικό. Ερωτευόμαστε και οι δύο από τις ατάκες. Που σημαίνει και πόσο πολλοί άνθρωποι του Μιλητού είμαστε, δηλαδή. Πόσο του Λακριντή. Αρκεί μία ατάκα. Για πες μια ατάκα που σε έκανε να ερωτευτείς. Εμένα, πώς καψουρεύτηκα, μία ατάκα τρομερού και ασύστολου ψεύδους. Δηλαδή. Εμένα μου είπε ότι άμα ήταν σε ένα πάρτι, ας πούμε, όταν ήταν πιτσιρικά στον Πειραιά και του έπιανε κάποια το χέρι, άμα δεν το σφίγγε πολύ, ντρεπότανε. Μετά βγήκε τι ντρεπότανε, αγάπη μου. Τέτοιο ψέμα, σου μιλάει και φοβερή ψεματούρα. Και καψουρεύτηκα εγώ με την ατάκα. Που δεν ίσχυε. Ούτε μία στιγμή δεν ίσχυσε αυτό το πράγμα. Και τι έκανες μετά όταν. Ο ασύστολος άνθρωπος, δεν τρέπεται ποτέ με τίποτα. Δεν τίθεται θέμα. Τι έκανα μετά, εξακολούθησα να είμαι καψούρα βέβαια. Έτσι. Τις δικές σου ατάκες θέλω να μου πεις. Δημήτρης Παπαμιχαήλ, ας πούμε. Τι θυμάσαι? Την ατάκα που σε καψούρεψε. Μια βέρα στο δάχτυλο. Παντρευόμαστε. Αυτό ήταν. Φαίνεται ήμουν έτοιμη να βάλω το στεφάνι για τη βέρα. Ήσουν έτοιμη να αποκτήσεις πατέρα.
Βλάσης. Ο Βλάσης του διόρθωνα την κορδέλα. Κάναμε πρόβες στην Εβίτα και μου είπε καλά και πολύ σε γουστάρω. Σε γουστάρω πολύ. Δεν ξέρω, πρώτη φορά μου μιλάγανε έτσι και πρώτη φορά ένιωσα κάτι περίεργο. Γελάσαμε και δυο πολύ και εξακολουθούσαμε να γελάμε όσο είμαστε μαζί και τώρα που συναντιόμαστε. Και την επόμενη μέρα σας είδαμε να καταφτάνετε στη Θεσσαλονίκη, αγκαλιάσει κρεμασμένη κυριολεκτικά στον μπράτσο του, παίζοντας ακόμα μία φορά το ρόλο της Ψιψίνας, που στη συνέχεια θα μεταμορφωνόταν στη φοβερή υπερβόρεια στην οποία μεταμορφώνεσαι όταν δεν είσαι ερωτευμένη. Έγκλημα, τρομερό έγκλημα. Και ο Σπυρόπουλος αποκλείεται να σου μίλησε έτσι όμως. Όχι, δεν μου μίλησε, με κοίταξε. Δεν σου είπα τάκα αυτός. Δεν ήταν του μιλητού. Είναι πολύ του μιλητού, αλλά εντάξει. Μια χαρά. Μια χαρά όλα ήτανε και μια χαρά είναι τα μελούμενα. Τώρα, ένας άνθρωπος που θα μπορέσει να σου δώσει ξανά όπλα και εφευρήματα, έτσι, για να φύγουμε από την καψούρα, να ξεκολλήσουμε. Να τον πας, ρε παιδί μου, μέχρι Στεφάνη. Τι θες να σου πει, ποια είναι η ατάκα που περιμένεις να ακούσεις, το καλύτερο στο ιδεώδες σου. Αν δεν το καρφώνουμε δηλαδή κιόλας. Κορίτσι μου. Πάλι πατέρα ψάχνει αυτή η γυναίκα. Μπορεί. Τώρα βέβαια εμένα δεν με νοιάζει καθόλου, αλλά επειδή ρωτάει ο κόσμος, ξέρεις, που είναι περίεργος και θέλει να μαθαίνει. Με τον Σπυρόπουλο γιατί χωρίσατε? Το Κωστάκι. Με τον Κωστάκι, ναι. Γιατί μου έκανε πρόταση γάμου. Και τι έκανες πάλι? Απέρριψες την πρόταση και κράτησες το δαχτυλίδι? Κράτησα δύο πολύ ωραία σκουλαρίκια που μου χάρισε στα γενέθλιά μου στις 20 Ιουλίου. Γίνεται πρόταση γάμου με σκουλαρίκια? Δεν είναι έμεση? Όχι, άμεση ήτανε, αλλά δεν έπρεπε να τη δεχτώ. Σου έχω μία έκπληξη. Έκπληξη. Και ως Ψιψίνα και ως γάτα, αλλά πιο πολύ σαν τη γυναίκα που ένα βράδυ την είδα να γιατροπορεύει ένα μικρό σκυλάκι στον Άγιο Θεολόγο. Για δώστε μου. Αλίκη, δεν είναι κάτι όμορφο. Είναι ένα μικρό, πρόσεξε, είναι ένα μικρό κουτσό γατάκι. Δεν έχει πόδι. Και θεώρησα ότι μόνο ένας πολύ αισθησιακός άνθρωπος, από αυτούς που ξέρουν να αγαπάνε το ελάττωμα, θα μπορούσε να έχει αυτό το γατί. Έχει ψυχούλα, δώσ' το μου. Είναι δικό σου, πάρτο. Σε ευχαριστώ πολύ. Και ξέρεις πώς το λένε, Ριχάρδο. Ριχάρδος. Ο Ριχάρδος με τα τρία πόδια. Ο κουτσός βασιλιάς. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ. Είμαι πολύ ευτυχισμένη που ήρθες, που ξεκίνησα μαζί σου. Ελπίζω να μην έγινε κανένα έγκλημα σε βάρος της εγκληματικής φύσης και ιδιοσυγκρασίας, την οποία εκπροσωπείς, δηλαδή να μην μειώθηκε η ένταση του εγκλήματος που είσαι. Γλυκά μου, είδατε μία Αλίκη που εγώ δεν θα μπορούσα να την πω άλλη Αλίκη, γιατί είναι αυτή που ξέρω. Είναι το μικρό παιδί που όταν τις νύχτες μιλάμε στο τηλέφωνο, το πρώτο πράγμα που έχει να μου πει και το τελευταίο είναι το ότι εγώ αυτή την τεράστια ορφάνια θα την πατήσω κάτω, θα την ξεπεράσω. Είναι αγαπημένη της ατάκα. Καλό σας βράδυ. Nell'immenso senza te